Κύριε Αγγελάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Η ομάδα σήμερα πέτυχε μια ιστορική νίκη. Μια νίκη που πιστεύω ότι την εδραιώνει ακόμα περισσότερο στο να πάρει την θέση στη γάμα εθνική κατηγορία. Είναι έτσι? Σίγουρα έτσι είναι το πρώτο βήμα. Θα μας δώσει αρκετή καλή ψυχολογία για τη συνέχεια και βαθμολογική συγκομιδή. Πιστεύω ότι από εδώ και πέρα προσπαθήσουμε με ένα επιπλέον κίνητρο που είναι αυτό που κατακτήσαμε σήμερα μέσα στο γήπεδο. Μας εξέπληξε θετικά η ομάδα. Ανασταλτικούς προσανατολισμούς, κίνηση, συνεχόμενη, ασφυκτικό pressing. Κάτι το οποίο δεν το είχαμε δει στο Ζακυνθιακό στο πρωτάθλημα. Κάθε παιχνίδι το αντιμετωπίζουμε διαφορετικά. Σήμερα ήρθαμε να αντιμετωπίσουμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα με έμπειρους ποδοσφαιριστές. Προσπαθήσαμε να κλείσουμε τους χώρους. Πιστεύω ότι τα καταφέραμε σε ένα μεγάλο βαθμό. Συγχαρητήρια σε όλους τους ποδοσφαιριστές. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι από την προσπάθειά τους. Και πιστεύουμε και στη συνέχεια να έχουμε ανάλογα αποτελέσματα. Έχουμε ένα δύσκολο παιχνίδι την Τετάρτη με τον Διαγόρα Βαρνεΐκονο στο Δημοτικό Στάδιο Ζακίνθου. Τι βλέπετε για αυτό το παιχνίδι? Είναι πολύ μικρό το χρονικό διάστημα και θα πρέπει να ανασυνταχθούμε κατευθείαν να αντιμετωπίσουμε την ομάδα του Βραχνέικων. Όλες οι ομάδες είναι πρωταθλήτριες. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή αυτό το παιχνίδι. Θα είναι στην έδρα μας, ένα τελείως διαφορετικό παιχνίδι. Έχουμε 3 μέρες να προετοιμαστούμε για να είμαστε όσο γίνεται καλύτερα έτοιμοι. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ.